special επεισόδιο σήμερα στην εκπομπή, όπου βρισκόμαστε στο Μάνο Καφέ στο Στρόβολο, όπου είμαστε με τον φίλο μας τον Προκοπή. Γεια σου Προκοπή. Καλώς ορίσατε στο μαγαζί. Ευχαριστούμε. Και θα βάλουμε έναν ωραιότατο, φοβερό ενίγμα με νομίσμα. Σελήνια. Προκοπή, θα βάλω τα νομίσματα σε μια διάταξη. Μπροστά σου ακριβώς. Από ό,τι βλέπεις έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 νομίσματα. Η μία γραμμή έχει 4 νομίσματα και η άλλη έχει 5 νομίσματα. Το ένιγμα είναι ως εξής. Μετακινώντας μόνο ένα, χωρίς να προσθέσεις ή να αφαιρέσεις άλλο νόμισμα, πρέπει να καταλήξεις ούτως ώστε κάθε γραμμή να έχει 5 νομίσματα. 5. Και να σε παρακαλώ τις σκέψεις σου λέτε έτσι λίγο ανοιχτά, λέγεται για να αφού λίγο μας βλέπουν να ξέρουν τι ακριβώς σκέφτονται. Θα έχουμε 5 και 5 ναι. Σε κάθε γραμμή. Μάλιστα. Λοιπόν, λέει κοίταξε να δεις. Τα πράγματα θέλουν τετραγωνισμένο. Γιάννη και λέμε στρογγυλή. Εν τούτης θα προσπαθήσω και νομίζω να βρω τη λύση. Δεν θα πάω. Επίτευξη. Πάμε 5, 6, 7, 8 νομίσματα. 8 νομίσματα, άρα εμπορεί. Κάθε γραμμή να έχει 5. Ήρθατε. Όχι, έχει λύση. Τι συνέχει, θα το ξαναπώ. πάμε πεσάρι και τα φάνε. Βέβαια, κάποιο τι κάνει. Άκου τα λόγια. Τα λόγια έχουν σημασία. Μετακινώντας μόνο ένα νόμισμα, μπορεί να προσθέσεις ή να φέρεις άλλο νόμισμα, κάθε γραμμή πρέπει να καταλήξει να έχει 5 νόμισμα. Τα λόγια έχουν σημασία. Αν το πιάω τούτο, είναι σκουντρία. Είναι και η δουλειά της. Το πιάω τούτο, χαλάει γραμμή. Να πάω τα μέσα. Κάνω τούτο. Φίλε, έφερες το μουσικό. Φίλε μου, Παρόλο που όλους είναι τετραγωνικό. παρόλο το στρογγυλό της κεφαλής μου, Φίλε, καταπληκτικό. έχω να σου πω ότι ήμουν του πρακτικού ρε φίλε. Μπράβο. Άσχετο ότι ανοίξα κάθε ενηλικά. Ωραία. Απλώς να τη λύση να τη δείξω λίγο καλύτερα είναι ότι κοινό που παραπάνω... Ωραίο όμως. Ωραίο, είναι έξυπνο. Κοινό που ο παραπάνω κόσμος δεν αντιλαμβάνεται ότι έχουμε 8 νομίσματα, μια γραμμή έχει 4, η άλλη έχει 5. Μπορούν να αντιληφθούν ότι το ένα νόμισμα είναι κοινό. Πολλοί σου κάνουν το πράγμα έτσι και κάνουν το ύψιλο. Το θέμα είναι ότι αφού είναι κοινό, μπορεί να είναι να πεις κάπου διαφορετικό. Άρα πιάνοντας την κανότητα με τζέσι, ότι έχει 1, 2, 3, 4, 5 και 5. Φίλε μου, σε ευχαριστώ. Και να ξέρεις ότι πάντοτε, επειδή βγάλουμε μια selfie φωτογραφία, Selfie. ναι, αναμνηστική για την εκπομπή, θα βγάλουμε τώρα μια selfie. Η φωτογραφία, η selfie γνωστή που βγάλουμε. Είσαι έτοιμος για μια selfie? Βέβαια. Το τυπούιν αυτήν της εβδομάδας είναι καθαρά καλοκαιρινό και ιδανικό για εκδρομές. Είναι πώς να έχουμε μαζί μας παγωμένο νερό. Παίρνουμε μία άδεια μπουκάλα του νερού και γεμίζουμε μέσα με νερό περίπου 2 δάχτυλα. Αυτή την μπουκάλα, αφού την κλείσουμε, τη βάζουμε μέσα στο θάλαμο του ψυγείου μας σε πλάγια θέση. Αφήνουμε 2-3 ώρες ούτως ώστε αυτό το νερό να παγώσει και θα δούμε ότι μέσα στην μπουκάλα μας αυτό το νερό έχει δημιουργήσει ένα στρώμα πάγου.
Γεμίζοντας την υπόλοιπη μπουκάλα με νερό, θα έχουμε σίγουρα παγωμένο νερό μαζί μας, δηλαδή νερό τσακρί. Και αυτό είναι το τυπούιν της εβδομάδας.